Ο πρώτος πύραυλος της Αυστραλίας, ο Ares 1, συνετρίβει μόλις 14 δευτερόλεπτα μετά την απογείωσή του. Η εκτόξευση αυτή ήταν η πρώτη προσπάθεια της χώρας για τροχιακή πτήση έπειτα από σχεδόν 54 χρόνια. Την Τρίτη, 29 Ιουλίου, η ιδιωτική αυστραλιανή εταιρεία Gilmour Space Technologies εκτόξευσε τον πρώτο πύραυλο της κατηγορίας Ares από το διαστημικό κέντρο Bowen Orbital Spaceport στις ακτές του Queensland. Ωστόσο, μόλις 23 δευτερόλεπτα αφότου άναψαν οι κινητήρες του πυράβλου και μόλις 14 δευτερόλεπτα μετά την απογείωση, το σκάφος βρέθηκε ξανά στο έδαφος. Ένα βίντεο από την εκτόξευση δείχνει ότι ο πύραυλος αρχικά απογειώθηκε κανονικά, με τους 4 κινητήρες του να λειτουργούν σωστά. Όμως, αφού απομακρύνθηκε από την εξέδρα εκτόξευσης, η άνοδός του επιβραδύνθηκε απότομα, άρχισε να γέρνει προς το πλάι και στη συνέχεια κατέπεσε στο έδαφος. Δεν υπήρξε φανερή έκρηξη, αλλά ο πύραυλος τυλίχθηκε γρήγορα στις φλόγες. Ο Ares 1, που είχε ύψος περίπου 25 μέτρα, ήταν το πρώτο διαστημικό σκάφος που κατασκευάστηκε εξ ολοκλήρου από αυστραλιανή εταιρεία. Ήταν επίσης η πρώτη προσπάθεια τροχιακής εκτόξευσης της χώρας από τον Οκτώβριο του 1971, όταν το Ηνωμένο Βασίλειο εκτόξευσε με επιτυχία τον βρετανικό πύραυλο Black Arrow από διαστημικό κέντρο στη Νότια Αυστραλία. Η εκτόξευση αρχικά είχε προγραμματιστεί για τον Μάρτιο, αλλά αναβλήθηκε λόγω δυσμενών καιρικών συνθηκών που προκάλεσε ο κυκλώνας Άλφρεντ. Στη συνέχεια, ακυρώθηκε ξανά στα μέσα Μαΐου, όταν ένα κομμάτι του φορτίου ξεκόλλησε από τον πύραυλο στην εξέδρα εκτόξευσης. Ωστόσο, η εταιρεία δεν έχει αποκαλύψει ακόμη τι προκάλεσε την αποτυχία. Παρά το γεγονός ότι η πτήση διήρκεσε μόλις 14 δευτερόλεπτα, εκπρόσωποι της Gilmour Space χαρακτήρισαν την εκτόξευση ως μια σημαντική επιτυχία.